Προχωράμε λοιπόν. Βελτιώνεται η επιδημιολογική εικόνα της χώρας. Έχουμε αισιοδοξία, συμμετέχοντας σε περισσότερες δραστηριότητες που μας φέρουν κοντά σε αυτά που μας αρέσει να κάνουμε, που αγαπάμε, αλλά και στους φίλους μας. Καθώς μπήκαμε στο καλοκαίρι, ξεκινάμε να κάνουμε όνειρα και κάποια αρχικά σχέδια για τις διακοπές μας. Γνωρίζοντας όμως καλά ότι μέχρι να ελεγχθεί η πανδημία, όλοι θα πρέπει να έχουμε το νου μας, να είμαστε προσεκτικοί. Θα ήθελα να απευθυνθώ ιδιαίτερα στους νέους κάτω των 40 ετών, την ηλικιακή ομάδα όπου σήμερα καταγράφονται τα υψηλότερα ποσοστά των νέων κρουσμάτων. Είναι ιδιαίτερα ευχάριστο ότι μετά από πολύ δύσκολο χειμώνα που είχατε, έχετε τώρα πια τη δυνατότητα να κάνετε πολλά από αυτά που σας αρέσουν στον ελεύθερο χρόνο σας, να βγείτε έξω να δείτε τους φίλους σας, αλλά και να πάτε διακοπές. Όμως δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι δεν έχουμε επιστρέψει στις συνθήκες προ-κορονοϊού και ότι όποιοι περιορισμού εξακολουθούν να υπάρχουν, έχουν σαν κύριο στόχο τον έλεγχο της πανδημίας. Όσον αφορά στη σημερινή συνεδρία της Επιτροπής των Επιδημιολόγων, η Επιτροπή συνεδρίασε με μόνα θέματα του Υπουργείου Τουρισμού και αποφάσισε τα ακόλουθα με ισχύ από τη Δευτέρα στις 6 το πρωί. Πρώτον, υποχρέωση για τη διενέργεια τεστ για την είσοδο στη χώρα να καταλαμβάνει τους ανηλίκους 6 ετών και άνω, σύμφωνα δηλαδή με τις εγκυκλίους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τους κανόνες της IATA. Δεύτερον, υποχρέωση για απομόνωση κρούσματος ή στενών επαφών θεσπίστηκε πλέον να ανέρχεται σε 10 και όχι 14 ημέρες, έτσι ώστε να προσαρμοστεί στις νέες οδηγίες του ECDC. Τρίτον, να επιτρέπεται πλέον η είσοδος με PCR 72 ώρων ή πιστοποιητικό εμβολιασμού από το Μαυροβούνιο, χωρίς περιορισμό ατόμων. Και τέταρτον, να επιτρέπονται ξεναγήσεις σε εξωτερικούς χώρους σε γκρουπ των 20 ατόμων, αντί 15 που ισχύει αυτή τη στιγμή. Ο εμβολιασμός προχωρά σε όλη την επικράτεια. Υπάρχουν όμως περιοχές όπου παρατηρείται μειωμένη προσέλευση και απόκληση από το μέσο όρο. Οι 5 περιφερειακές ενότητες με τη χαμηλότερη εμβολιαστική κάλυψη είναι η Φλόρινα, η Ξάνθη, η Φωκίδα, οι Σέρες και η Δράμα. Ενώ κάτω από το μέσο όρο βρίσκονται ακόμα 14 περιφερειακές ενότητες από τις συνολικά 74 της χώρας. Είτε περιφερειακές ενότητες Ηλίας, Ημαθίας, Ετωλοκαρνανίας, Κιλκής, Εύβοιας, Λάρισας, Λακωνίας, Πιερίας, Πέλλας, Φθιώτιδας, Εύρου, Λέσβου, Καβάλας και Σάμου. Στις περιοχές αυτές υπάρχουν διαθέσιμα ραντεβού για το μήνα Ιούνιο με εμβόλια Pfizer, Moderna και Johnson & Johnson και καλούμε τους πολίτες να αξιοποιήσουν τη δυνατότητα και να προγραμματίσουν τον εμβολιασμό τους. Γιατί πρέπει να γίνει ξεκάθαρο, να γίνει αντιληπτό ότι μόνο με τον εμβολιασμό θα μπορέσουμε να χτίσουμε τείχος ανοσίας απέναντι στον κορονοϊό. Όσο όμως η επιχείρηση Ελευθερία εξελίσσεται, η τήρηση των μέτρων αποτελεί την ασπίδα προστασίας μας. Γιατί η πανδημία, θα το πούμε ξανά, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ο ιός βρίσκεται ανάμεσά μας και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε.